Καλό είναι όταν χρησιμοποιούμε τη λέξη πρόβλημα να ξέρουμε τι εννοούμε. Πρόβλημα λοιπόν είναι μια κατάσταση όπου κάποια ανάγκη μας με έναν φανερό και συγκεκριμένο τρόπο εμποδίζεται να ικανοποιηθεί. Ανάμεσα σε δύο ανθρώπους μπορεί να δημιουργηθούν 5 διαφορετικές καταστάσεις. Η κατάσταση 1 είναι η πιο συνηθισμένη στους περισσότερους ανθρώπους. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Η κατάσταση 2 είναι όταν ο άλλος έχει ένα πρόβλημα, ένα δικό του πρόβλημα που δεν επηρεάζει εμένα. Στην κατάσταση 3, εγώ έχω πρόβλημα με τον άλλον, με κάτι που κάνει, με κάτι που λέει, έχω ανάψει δηλαδή κόκκινο φανάρι. Η κατάσταση 4 είναι όταν ο άλλος έχει πρόβλημα μαζί μου χωρίς να έχω εγώ πρόβλημα μαζί του. Η 5η κατάσταση είναι η σύγκρουση αναγκών. Εδώ η σχέση έχει το πρόβλημα και αυτή η σύγκρουση αναγκών είναι η στιγμή της αλήθειας για κάθε σχέση. Γίνεται φανερό ότι δεν μπορεί ένας τρόπος επικοινωνίας να είναι ο σωστός και για τις 5 διαφορετικές αυτές καταστάσεις. Η αλήθεια είναι ότι τη λέξη πρόβλημα την έχουμε ψωμοτήρι. Στην πραγματικότητα πολλά από αυτά που λέμε προβλήματα δεν είναι προβλήματα, είναι απλώς δυσκολίες. Για παράδειγμα, είμαστε σε ένα δωμάτιο και κάνει ζέστη. Ωραία. Ανοίγουμε το air condition και έρχεται δροσιά. Άρα αυτό δεν ήταν πρόβλημα, ήταν δυσκολία. Αν τώρα ανάβουμε το air condition και το air condition δεν παίρνει μπρος, ναι, τώρα έχουμε ένα πρόβλημα. Γιατί με κάποιον φανερό και συγκεκριμένο τρόπο, δηλαδή δεν λειτουργεί το air condition, μια ανάγκη μας να δροσιστούμε εμποδίζεται να ικανοποιηθεί. Αυτό σχετικά με το τι είναι πρόβλημα και τι είναι δυσκολία. Επίσης, άλλο ένα πρόβλημα αναγκών και άλλο ένα πρόβλημα ιδεών. Για παράδειγμα, αν ένα ζευγάρι τσακώνεται για ποιο από τα δύο σχολεία είναι το πιο φθηνό ή το πιο κοντινό, εδώ έχουμε μια σύγκρουση αναγκών. Αν όμως τσακώνονται για το ποιο είναι το καλύτερο, εδώ έχουμε μια σύγκρουση ιδεών. Συνήθως οι 5 διαφορετικές αυτές καταστάσεις, δεν υπάρχει πρόβλημα, έχει ο άλλος πρόβλημα, έχω εγώ πρόβλημα με τον άλλον, έχει ο άλλος πρόβλημα μαζί μου και έχουμε και σύγκρουση αναγκών. Απαιτούν 4 διαφορετικούς τρόπους αντιμετώπισης και ο λόγος που λέω 4 είναι γιατί όταν δεν υπάρχει πρόβλημα δεν υπάρχει μια ενδεδειγμένη συμπεριφορά. Όταν υπάρχει πρόβλημα, εκεί υπάρχει ενδεδειγμένη συμπεριφορά. Γι' αυτό και είναι σημαντικό να μπορούμε να ξεχωρίζουμε το πρόβλημα ποιουνού είναι κάθε φορά. Όπως είπαμε, ανάμεσα σε δύο ανθρώπους μπορεί να δημιουργηθούν 5 καταστάσεις. Στην πρώτη κατάσταση δεν υπάρχει πρόβλημα. Στη δεύτερη κατάσταση ο άλλος έχει ένα δικό του πρόβλημα. Στην κατάσταση 3 εγώ έχω πρόβλημα με τον άλλον. Στην τέταρτη περίπτωση ο άλλος έχει ένα πρόβλημα μαζί μου. Η 5η κατάσταση είναι η σύγκρουση αναγκών. Δηλαδή η σχέση έχει το πρόβλημα. Θα αναφέρουμε κάποιες καταστάσεις. Η δουλειά μας είναι να βρούμε η κάθε κατάσταση που ανήκει. Θα περιμένουμε 5 δευτερόλεπτα για να πάρουμε την απάντηση ή σταματάμε το φιλμάκι και απαντάμε μόνοι μας. Ένας φίλος σου είναι θυμωμένος με τον προϊστάμενό του γιατί δεν του αναγνώρισε κάποιες υπερορίες. Η κατάσταση αυτή είναι αυτή είναι η κατάσταση 2. Το πρόβλημα είναι του άλλου. Σου χτυπάει το κουδούνι ο γείτονάς σου και σου παραπονιέται ότι έχεις βάλει τη μουσική πολύ δυνατά και δεν μπορεί να συγκεντρωθεί.
Αυτή είναι η κατάσταση 4. Ο άλλος έχει πρόβλημα μαζί μου. Κάνει ηλιοθεραπεία, ενώ ο 6χρονος γιος σου παίζει παραδίπλα με τα κουβαδάκια του στην άμμο. Εδώ είμαστε στην κατάσταση 1. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Εκτός αν αρχίσεις να ανακατεύεσαι με το πώς χτίζει τα καστράκια του. Με τον σύντροφό σου έχετε μόνο μία τηλεόραση και θέλετε την ίδια ώρα να δείτε κάτι διαφορετικό ο καθένας. Εδώ έχουμε μια σύγκρουση αναγκών, οπότε είμαστε στην κατάσταση 5. Η σύντροφός σου έχει χάσει κάποια στοιχεία σου στον υπολογιστή. Κατάσταση 3. Εγώ έχω το πρόβλημα. Παίζετε τάβλη με ένα φίλο. Κατάσταση 1. Δεν υπάρχει πρόβλημα, εκτός αν τσακωθείτε παίζοντας. Ενώ βιάζεσαι, μια δημόσια υπάλληλος χαζολογάει στο τηλέφωνο και σε έχει να περιμένεις. Κατάσταση 3. Εγώ έχω πρόβλημα. Εκείνη μια χαρά περνάει στο τηλέφωνο. Ο προϊστάμενος σου ζητά να μείνεις μια ώρα παραπάνω, ενώ έχεις να πάρεις την κόρη σου από το σχολείο. Κατάσταση 5. Σύγκρουση αναγκών. Μερικές φορές, εκεί που δεν υπάρχει πρόβλημα, δημιουργείται πρόβλημα. Πώς γίνεται αυτό? Μια περίπτωση είναι η απρόσκλητη παρέμβαση. Χτίζει ο πιτσιρικάς τα καστράκια του, τα παίρνει λίγο το κύμα και πας εκεί και λες, δεν θα έπρεπε να τα χτίζεις λίγο πιο εδώ, να μην στα παίρνει το κύμα? Το παιδί εκείνη τη στιγμή αυτό που εισπράττει είναι κάτι δεν κάνω καλά. Ένας άλλος τρόπος είναι να διακόψεις τον άλλον την ώρα που ασχολείται με κάτι. Να τον διακόψεις για μια βλακεία, όχι άμα είναι κάτι σοβαρό. Και αυτό μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα ενώ δεν υπήρχε. Η κριτική, η αρνητική κριτική μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα. Και αυτό γιατί κανένας δεν το κάνει κέφι αυτό, να ακούει δηλαδή κριτική. Ένας άλλος παράγοντας που μπορεί να κάνει μια κατάσταση που δεν υπάρχει πρόβλημα να αποκτήσει πρόβλημα είναι όταν ένας άνθρωπος μπερδεύει το χιούμορ με την αγένεια. Γιατί είναι ένα πράγμα να γελάω μαζί σου και είναι ένα άλλο πράγμα να γελάω εις βάρος σου. Ιδιαίτερα εάν γελάω εις βάρος σου μπροστά σε κόσμο. Εκεί το μήνυμά μου είναι κοιτάξτε πώς του μιλάω, όχι μόνο κοίτα πώς σου μιλάω. Επίσης ένα άλλο πράγμα που το βλέπω συχνά σε εμάς τους Έλληνες είναι ότι συγχέουμε την αγένεια με την παλικαριά. Πιστεύουμε ότι όσο πιο αγενώς μιλάμε στον άλλον, τόσο πιο πολύ δείχνουμε ότι δεν τον φοβόμαστε. Είναι αρετή άραγε η αγένεια. Στην πρώτη κατάσταση, όπου δεν υπάρχει πρόβλημα, υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Αν ο άλλος δεν ασχολείται με τίποτα και είναι ελεύθερος, η καλύτερη συμπεριφορά είναι η αυθόρμητη συμπεριφορά. Στη δεύτερη περίπτωση, που ο άλλος είναι απασχολημένος, καλό θα ήταν να μην επεμβαίνεις απρόσκλητα, γιατί αλλιώς από εκεί που δεν υπάρχει πρόβλημα μπορεί να δημιουργηθεί. Στην δεύτερη κατάσταση, όπου ο άλλος έχει κάποιο δικό του πρόβλημα, η δική μου δουλειά είναι να τον ακούσω. Εδώ λοιπόν χρειάζεται να μάθω πώς να ακούω τους άλλους ώστε να μου μιλάνε και να μου ξανοίγονται. Στην τρίτη κατάσταση, όπου εγώ έχω κάποιο πρόβλημα με τον άλλον, χρειάζεται να μάθω να μιλάω με έναν τρόπο τέτοιο που να με υπολογίζουν,
με έναν τρόπο που να μπορώ να οριοθετούμε και να λέω τι με ενοχλεί και τι αισθάνομαι. Στην τέταρτη περίπτωση, ο άλλος έχει ένα πρόβλημα μαζί μου, χωρίς εγώ να έχω κάποιο πρόβλημα με εκείνον. Σε αυτή την περίπτωση, αν το πρόβλημα πράγματι το δημιουργώ εγώ, τότε ζητώ συγγνώμη και προσφέρομαι να επανορθώσω. Για παράδειγμα, μου έδωσες να σου πληρώσω τη ΔΕΗ και ξέχασα. Αν όμως ο άλλος τα έχει βάλει μαζί μου χωρίς να έχω δημιουργήσει εγώ το πρόβλημα, τότε πάμε πάλι στην περίπτωση 2. Δηλαδή, πώς να τον ακούσω ώστε να καταλάβω γιατί τα έχει βάλει μαζί μου. Στην πέμπτη περίπτωση έχουμε μια σύγκρουση αναγκών. Εδώ η σχέση έχει το πρόβλημα. Εγώ έχω πρόβλημα με σένα, αλλά και εσύ έχεις πρόβλημα με εμένα. Σε αυτή την περίπτωση η επικοινωνία εστιάζει στο πώς να λύνουμε συγκρούσεις αναγκών. Σίγουρα όταν ένας άνθρωπος έχει πρόβλημα, έχεις απέναντί του καλές προθέσεις. Θες να τον ακούσεις. Το θέμα είναι ότι πολλές φορές η συμπεριφορά μας δεν συμβαδίζει με τις προθέσεις μας. Εδώ είναι που η πρόθεση είναι να τον κάνεις να μιλήσει και το αποτέλεσμα είναι να του κόψεις τη φόρα και να μην μπορεί να πει άλλα. Πάμε στην κατάσταση 2, όπου ο άλλος έχει ένα πρόβλημα και έχει ανάγκη να μιλήσει. Εδώ χρειάζεται να μάθω πώς να ακούω τον άλλο. Πριν όμως πάμε στο πώς να ακούω τον άλλον, ας εξετάσουμε με μία άσκηση πώς ακούω τον άλλον. Αν και μερικές φορές η σιωπή είναι χρυσός, όταν μας μιλήσει ο άλλος για ένα πρόβλημά του, κάτι θα πρέπει να του πούμε. Σου λέει η 16χρονη κόρη σου: γιατί να πηγαίνω σχολείο, αφού δεν με ενδιαφέρει να σπουδάσω. Υπάρχουν τόσα άλλα πράγματα να κάνει κανείς για να πετύχει στη ζωή του. Τι θα της έλεγες? Αυτή τη φορά σου άφησα 5 δευτερόλεπτα. Καλό θα ήταν όμως να πάρεις χαρτί και στυλό και να γράφεις αυτό που θα έλεγες και όχι θα έλεγα, θα της έλεγα, να μην, όχι, τι ακριβώς θα ήταν τα λόγια. Ο σύντροφός σου λέει λυπημένα: οι φίλοι μου με έχουν ξεχάσει. Ούτε που θυμάμαι πότε ήταν η τελευταία φορά που χτύπησε το τηλέφωνο και ήταν κάποιος φίλος μου. Πού πήγαν τόσοι άνθρωποι? Πάτα το stop και γράψε με την ησυχία σου τι ακριβώς θα έλεγες. Μία συνάδελφος σου λέει: σκέφτομαι πολύ στα σοβαρά να παραιτηθώ. Γράψε τι ακριβώς θα της έλεγες. Ας αξιολογήσουμε τώρα τους τρόπους με τους οποίους απαντήσαμε. Αξίζει να καταλάβουμε ότι η αποδοχή δεν είναι συναίσθημα, είναι συμπεριφορά. Σε δέχομαι για αυτό που είσαι, χωρίς όρους. Αν όμως η αποδοχή δεν είναι αυθεντική, τότε είναι ανοχή και εκεί πλέον είναι ένα ανάμεικτο μήνυμα. Μπορούμε να θεωρήσουμε την αποδοχή σαν το εύφορο έδαφος στο οποίο ένας σπόρος μπορεί και αναπτύσσεται σε ένα μεγάλο δέντρο. Από την άλλη, η μη αποδοχή, δηλαδή η συνεχής απόρριψη, είναι σαν ένα στεγνό και στήρο έδαφος όπου το δέντρο δεν μπορεί να αναπτυχθεί σε όλο του το δυναμικό. Μια μεγάλη μερίδα ανθρώπων έχει μια επικρατούσα άποψη η οποία είναι τουλάχιστον αφελής.
Η άποψη αυτή λέει: αν δεν λέμε στον άλλον τα στραβά του, πώς θα διορθωθεί? Το αποτέλεσμα αυτής της άποψης είναι να μιλάμε τη γλώσσα της αρνητικής κριτικής πολύ συχνά. Είναι δηλαδή σαν να πιστεύουμε πως η απόρριψη είναι αυτή που θα βοηθήσει τον άλλον να αναπτυχθεί. Ας δούμε όμως ποιοι είναι οι συνηθισμένοι τρόποι με τους οποίους ακούμε τον άλλον όταν έχει διάθεση να μας μιλήσει. Ή οι 8 τρόποι να κόψεις τη διάθεση του άλλου όταν σου μιλάει. Όταν μιλάμε σε κάποιον, δίνουμε σημασία στο επίπεδο του περιεχομένου. Όμως, αυτός που μας ακούει, την περισσότερη προσοχή την δίνει στο επίπεδο της σχέσης. Ας προσέξουμε λοιπόν τι ακούει ο άλλος σε επίπεδο σχέσης με τους τρόπους αυτούς τους συνηθισμένους με τους οποίους απαντάμε. Ένας τρόπος είναι οι ερωτήσεις. Για παράδειγμα, έρχεται η κόρη σου φορτισμένη από το σχολείο και λέει: αυτό το σχολείο είναι άχρηστο, δεν μαθαίνω τίποτα εκεί μέσα. Και εσύ απαντάς με μία ερώτηση: γιατί θεωρείς το σχολείο άχρηστο? Αυτό όμως που ακούει η κόρη σου σε επίπεδο σχέσης είναι: μίλησέ μου για αυτό που εγώ ενδιαφέρομαι. Μπορεί να μην θέλει να μιλήσει για το γιατί και να θέλει να μιλήσει για το πώς, για το τι έγινε. Ένας άλλος τρόπος να απαντήσουμε είναι κάνοντας κριτική. Για παράδειγμα, σου λέει η σύντροφός σου ότι τσακώθηκε με τη μητέρα της. Και αυτό που εσύ απαντάς σε επίπεδο περιεχομένου είναι: είσαι πολύ ανώριμη. Αυτό που ακούει εκείνη τη στιγμή η σύντροφός σου είναι να της λες: εσύ φταίς. Και έτσι της κόβεται η φόρα. Ένας άλλος τρόπος να κόψουμε τη φόρα του άλλου είναι τα κηρύγματα. Τα κηρύγματα έχουν πάντα μέσα ένα πρέπει. Για παράδειγμα, δεν πρέπει να τα βάζεις με τους γονείς σου. Αυτό όμως που ακούει ο άλλος σε επίπεδο σχέσης είναι: έχεις άδικο. Δηλαδή, ο άλλος έχει ανάγκη συμπαράστασης, θέλει κάπου να τα πει και εσύ του προσφέρεις θεωρίες που του κόβουν τη φόρα. Ακούγεται παράδοξο, αλλά όταν ένας άνθρωπος έχει πρόβλημα και συμφωνήσεις μαζί του, του κόβεις τη φόρα να πει κι άλλα. Για παράδειγμα, σου λέει ο 18χρονος γιος σου: δεν ανάγκη να έχει κανείς πτυχίο για να πάει μπροστά στη ζωή του. Και εσύ απαντάς: έχεις δίκιο, τα πτυχία δεν έχουν αξία. Αυτό όμως που ακούει ο άλλος σε επίπεδο σχέσης είναι: είμαι σε θέση να κρίνω τις αντιδράσεις σου. Κάτι που θυμίζει εξουσία και φυσικά σου κόβει τη φόρα να πεις κι άλλα. Ένας ακόμα τρόπος για να κόψουμε τη φόρα του άλλου είναι οι ερμηνείες, δηλαδή το σύνδρομο του Φρόιντ. Για παράδειγμα, σου μιλάει μια φίλη σου για τα προβλήματα που έχει με τον αδερφό της και εσύ απαντάς: φαίνεται πως έχει άλλη το ειδιπόδιο. Αυτό όμως που ακούει η φίλη σου σε επίπεδο σχέσης είναι: είμαι ειδικός και κάνω διάγνωση. Πράγμα που κόβει τη φόρα, ιδιαίτερα αν δεν είσαι ειδικός. Υπάρχουν άνθρωποι που πας να τους πεις το πρόβλημά σου και αντιδρούν με απειλές. Για παράδειγμα, λέει η κόρη στη μαμά της: δεν θέλω να ξαναπάμε στο σπίτι της γιαγιάς. Και η μαμά απαντάει: αν το ξαναπείς θα δεις τι θα πάθεις. Πράγμα που σημαίνει: δεν με ενδιαφέρει τι αισθάνεσαι. Και φυσικά κόβει τη φόρα. Ένας ακόμα τρόπος να κόψουμε τη φόρα του άλλου όταν έχει διάθεση να μας μιλήσει είναι οι συμβουλές και οι λύσεις. Σου λέει ένας φίλος ότι εδώ και πολύ καιρό έχει σοβαρό πρόβλημα με τον προϊστάμενό του και εσύ του λες: θα πρέπει να του μιλήσεις. Αυτό που ακούει ο άλλος σε επίπεδο σχέσης είναι: δεν σε θεωρώ ικανό να βρεις λύση μόνος σου, γι' αυτό και σου πρότεινα να του μιλήσεις. Άμα το καλοσκεφτείς, ο άνθρωπος έχει πολύ καιρό το πρόβλημα. Άμα εσύ του βρίσκεις τη λύση σε 1 δευτερόλεπτο, είναι σαν να του λες ότι θεωρείς τον εαυτό σου πανέξυπνο. Και βεβαίως αυτό
κόβει τη φόρα του άλλου. Ο 8ος τρόπος για να κόψουμε τη φόρα του άλλου είναι οι παρηγοριές. Όχι πως δεν υπάρχουν και άλλοι τρόποι, αλλά αυτοί οι 8 είναι οι πιο συνηθισμένοι. Σου μιλάει ο άλλος για τον πόνο του που τον απόλυσαν από τη δουλειά και εσύ απαντάς «Μη στεναχωριέσαι, θα σου περάσει». Ενώ ο άλλος έχει ανάγκη να τον συναισθανθείς, αυτό που πραγματικά ακούει σε επίπεδο σχέσης είναι «Σταμάτα να αισθάνεσαι έτσι». Ίσως γιατί εγώ νιώθω άβολα όταν εσύ αισθάνεσαι έτσι. Βλέπουμε λοιπόν πως οι ερωτήσεις, η κριτική, τα κηρύγματα, οι συμφωνίες, οι ερμηνείες, οι απειλές, οι συμβουλές, οι λύσεις και οι παρηγοριές, όλα αυτά μπορεί να κόψουν τη διάθεση ενός ανθρώπου να μας μιλήσει και να μας ξανοιχτεί. Και τελικά τι έχει απομείνει? Η αντανάκλαση. Ας δούμε όμως τι είναι η αντανάκλαση. Είπαμε ότι η αποδοχή είναι συμπεριφορά. Είναι συμπεριφορά χωρίς όρους. Δηλαδή, σε δέχομαι για αυτό που είσαι. Όχι σε δέχομαι υπό τον όρο ότι κάνεις αυτό, υπό τον όρο ότι δεν κάνεις το άλλο. Η αποδοχή λοιπόν είναι μια συμπεριφορά χωρίς όρους. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι συμπεριφορά χωρίς όρια. Άλλο δεν σου βάζω όρους για να σε αποδεχθώ. Κι άλλο σε αποδέχομαι χωρίς να σου γνωστοποιώ τα δικά μου όρια. Πού με ενοχλεί η συμπεριφορά σου. Πού έχεις παραβιάσει το χώρο μου. Αυτά σχετικά με τη διαφορά ανάμεσα στη σχέση χωρίς όρους και τη σχέση χωρίς όρια. Πάμε τώρα να δούμε τι είναι αυτή η αντανάκλαση που την προτιμάμε από τους άλλους 8 τρόπους. Τι είναι όμως η αντανάκλαση? Στην ουσία είναι μια παράφραση, η οποία όμως συμβαδίζει συναισθηματικά με τον ομιλητή. Έχεις φωνάξει ένα υδραυλικό να σου φτιάξει τη βρύση, ενώ ταυτόχρονα θες να προλάβεις και μια δημόσια υπηρεσία. Αυτό που σκέφτεσαι εκείνη την ώρα από μέσα σου είναι «Θα προλάβω?» Έτσι τον ρωτάς «Θα πάρει πολλή ώρα?» Εδώ επικοινωνιακά έχει συμβεί το εξής. Το μήνυμα που έστειλε ο πομπός «Θα πάρει πολλή ώρα?» δεν το έχει λάβει ο δέκτης, με κατηγορεί ότι τον καθυστερώ, και κανένας από τους δύο δεν αντιλαμβάνεται την παρεξήγηση. Αν εκείνη την ώρα ο υδραυλικός, κάνοντας μία παράφραση, του πει «Σ' έχω καθυστερήσει, αυτή είναι η αντανάκλαση. Λες δηλαδή στον άλλον με δικά σου λόγια τι κατάλαβες να σου λέει. Όπως έχουμε πει πολλές φορές, κάθε μήνυμα έχει 2 επίπεδα. Τα λόγια είναι το επίπεδο περιεχομένου και τα εξολεκτικά το επίπεδο σχέσης. Σου λέει κάποιος, μόνο σε μένα δίνει τόση δουλειά. Εκείνη την ώρα αυτός είναι ο πομπός και εσύ είσαι ο δέκτης. Αν κάνεις μια παράφραση του περιεχομένου των λόγων του, του λες εργάζεσαι περισσότερο από τους άλλους. Αυτή είναι μια αντανάκλαση περιεχομένου, διότι εστιάζει στα λόγια και όχι στα εξολεκτικά. Χρησιμοποιούμε για να βεβαιωθούμε ότι ακούσαμε σωστά και επίσης τη χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να κάνουμε τον άλλον να μας μιλήσει, δηλαδή να μας ξανοιχτεί. Αν όμως πει «μόνο σε μένα δίνει τόση δουλειά», είναι σίγουρο ότι ο άνθρωπος αισθάνεται αγανάκτηση. Αν του πούμε «έχεις αγανακτήσει», τότε έχουμε κάνει μια αντανάκλαση συναισθημάτων. Αξίζει να προσέξουμε ότι το ύφος είναι πολύ σημαντικό. Γιατί αν πούμε «έχεις αγανακτήσει», τότε έχουμε κάνει ερώτηση και του έχουμε κόψει τη φόρα. Η αντανάκλαση γίνεται σαν πλάγια ερώτηση. Δηλαδή,
Έχεις αγανακτήσει. Έχω δίκιο? Αν όμως σου πει μόνο σε μένα δίνει τόση δουλειά, είναι φανερό ότι το άτομο αισθάνεται υπερηφάνεια και ικανοποίηση. Σε αυτή την περίπτωση μια αντανάκλαση συναισθημάτων θα μπορούσε να είναι «Σου αρέσει αυτό, Η αντανάκλαση συναισθημάτων είναι χρήσιμη όταν θέλουμε να δείξουμε στον άλλον ότι τον συναισθανόμαστε και για να έρθουμε συναισθηματικά πιο κοντά στον άλλον. Γι' αυτό και κανείς στην αντανάκλαση των συναισθημάτων καλό θα ήταν να είναι εκλεκτικός. Η λέξη αντανάκλαση προέρχεται από τον καθρέφτη. Δηλαδή, αυτό που εσύ κάνεις είναι λειτουργείς σαν ένας καθρέφτης. Καθρεφτίζεις αυτά που λέει ή αυτά που νιώθει ο άλλος. Ο καθρέφτης σου δείχνει ότι έχεις μια μουτζούρα εδώ. Δεν σου λέει σκούπισε την μουτζούρα, δεν σου λέει δεν θα έπρεπε να έχεις μουτζούρα, τίποτα από αυτά. Αυτό ακριβώς είναι η αντανάκλαση. Δηλαδή δεν παίρνεις κάποια θέση, λες με δικά σου λόγια τι είναι αυτό που κατάλαβες. Και αυτό είναι το ενδιαφέρον. Αν αυτό που κατάλαβες είναι λάθος, ο άλλος σε διορθώνει. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Πες ότι ζεις στον πρώτο όροφο μιας πολυκατοικίας. Είναι μεσημέρι και ο 8χρονος γιος σου κάθεται στο τραπέζι. Στην πολυκατοικία από κάτω στην πιλωτή ακούγονται παιδάκια που παίζουνε. Και εκείνη την ώρα σου λέει ο γιος σου: «Πότε θα είναι έτοιμο το φαΐ, μαμά?» Και εσύ σκέφτεσαι. Αναρωτιέται αν προλαβαίνει να πάει να παίξει. Και κάνεις λοιπόν μια αντανάκλαση και λες, αναρωτιέσαι αν προλαβαίνεις να κατέβεις να παίξεις, «Όχι, μαμά, πεινάω». Να λοιπόν, πως και μια λάθος αντανάκλαση μπορεί να φέρει ένα θετικό αποτέλεσμα. Στην αντανάκλαση τα βασικά είναι: δεν προσθέτω κάτι που δεν είπε ο άλλος, δεν αφαιρώ κάτι σημαντικό που είπε ο άλλος και δεν ερμηνεύω. Και ακόμα ένα δεν παπαγαλίζω. Αλλά σε αυτό θα μιλήσουμε λίγο αργότερα. Θα ξεκινήσουμε με μια απλή άσκηση αντανάκλασης περιεχομένου. Παρακάτω είναι μια σειρά από φράσεις που μας λέει κάποιος συνομιλητής μας. Κάθε φράση την ακολουθούν 3 πιθανές απαντήσεις. Μερικές μοιάζουν με αντανακλάσεις χωρίς να είναι. Η αυθεντική αντανάκλαση δεν αλλάζει το νόημα του μηνύματος. Στις παρακάτω περιπτώσεις μόνο μία από τις 3 απαντήσεις είναι αυθεντική αντανάκλαση. Βρες ποια είναι. Κάποιος σου λέει για έναν υπάλληλό του: αν δεν το θυμίζω συνέχεια δεν θα το κάνει. 3 πιθανές απαντήσεις είναι: Α. Και τι θα γίνει αν δεν το κάνει? Β. Είσαι υποχρεωμένος να το θυμίζεις με κάθε ευκαιρία. Γ. Άφησε τον, κακό δικό του αν δεν το θυμηθεί. Ποια από τις 3 είναι η αντανάκλαση περιεχομένου? Η αντανάκλαση εδώ είναι το Β. Ο συνομιλητής σου λέει: θα ήθελα να πάω αλλά δεν με έχει καλέσει. Α. Σε ενοχλεί που δεν σε κάλεσε. Β. Δεν θέλεις να πας. Γ. Διστάζεις να πας απρόσκλητος. Η αντανάκλαση εδώ είναι το Γ. Διστάζεις να πας απρόσκλητος, Συνομιλητής: έχω πολλά ράματα για την γούνα της. Α. Και σκοπεύεις να τα πεις. Β. Της έχεις πολλά μαζεμένα. Γ. Η γούνα της είναι ξυλωμένη. Εδώ η αντανάκλαση είναι το Β. Της έχεις πολλά μαζεμένα.
Συνομιλητής. Οι γονείς μου δεν μπορούν να αντεπεξέλθουν χωρίς εμένα. Α. Η βοήθειά σου τους είναι απαραίτητη. Β. Έχουν οικονομικά προβλήματα. Γ. Σου είναι βάρος. Ποιο από τα τρία είναι αντανάκλαση περιεχομένου? Η αντανάκλαση περιεχομένου εδώ είναι το Α. Το Β, έχουν οικονομικά προβλήματα, είναι μια ερμηνεία. Δεν είπε ότι δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν οικονομικά. Επίσης και το Γ είναι ερμηνεία. Σου είναι βάρος. Δεν είπε ο άνθρωπος ότι του είναι βάρος. Συνομιλητής. 100 προϋπολογισμούς να κάνω, πάλι έξω θα πέσω. Α. Είσαι καταδικασμένος να πτωχεύσεις. Β. Δυσκολεύεσαι να τα προβλέψεις όλα. Γ. Και γιατί δεν παίρνεις έναν ειδικό? Ποιο από τα τρία είναι αντανάκλαση περιεχομένου? Η αντανάκλαση εδώ είναι το Β. Δυσκολεύεσαι να τα προβλέψεις όλα. Προχωράμε τώρα σε μια δεύτερη άσκηση. Εδώ θα ακούμε μια φράση και θα κάνουμε μια αντανάκλαση περιεχομένου. Παρόλο που θα αφήνω 5 δευτερόλεπτα για κάθε φράση, καλύτερα να σταματάς την παρουσίαση και να γράφεις τη φράση ώστε να τη συγκρίνεις με αυτή που θα δεις. Παράδειγμα. Τι κακό κι αυτό, δεν μπόρεσα να βρω ούτε ένα πουλόβερ που να μ' αρέσει. Μια πρώτη αντανάκλαση θα μπορούσε να είναι δυσκολεύεσαι να βρεις αυτό που θέλεις. Μια ακόμα αντανάκλαση θα μπορούσε να είναι δεν βρίσκεις τίποτα στο γούστο σου. Ξεκινάμε λοιπόν. Ό,τι και να του πεις θα βρει κάτι να διαφωνήσει. Αντανάκλαση. Δυσκολεύεσαι να συνεννοηθείς μαζί του. Σωστά? Δεν πειράζει που λέμε σωστά. Δεν είναι ερώτηση. Ερώτηση είναι αν πούμε δυσκολεύεσαι να συνεννοηθείς μαζί του. Εκεί είναι άλλα πράγματα. Με έναν άνθρωπο μπορώ και μιλάω. Όταν είναι κι άλλοι κομπλάρω. Δυσκολεύεσαι να μιλήσεις όταν είναι περισσότεροι από ένα. Σωστά? Και νομίζεις ότι θα γίνει τίποτα με αυτή τη μέθοδο? Εδώ υπάρχει μια παγίδα. Μιλάει σαν να ρωτάει, αλλά στην ουσία λέει μια άποψη. Εδώ η αντανάκλαση περιεχομένου είναι ιδιαίτερα χρήσιμη στο να αποκαλύψει την άποψη. Αμφιβάλλεις αν αυτή η μέθοδος θα φέρει αποτελέσματα. Με αυτόν τον τρόπο τον βάζεις να υποστηρίξει αυτός την άποψή του. Ο 12χρονος γιος σου σε ρωτάει πόση ώρα θέλει για να βράσει ένα αυγό? Εδώ δεν χρειάζεται αντανάκλαση. Το παιδί δεν έχει πρόβλημα. Μια πληροφορία ζητάει. Έτσι η σωστή απάντηση είναι αν το θέλει σφιχτό 5 λεπτά. Κάποτε άκουσα ότι όταν κάνεις μια ερώτηση σε έναν Εβραίο και θέλει να κερδίσει χρόνο, σου κάνει αυτός μια ερώτηση. Σου λέει γιατί μου κάνεις αυτή την ερώτηση? Και μέχρι να απαντήσεις εσύ έχει σκεφτεί αν θα απαντήσει ή όχι και πώς στη δική σου ερώτηση. Αυτό το λέω διότι πολλές φορές μια ερώτηση δεν είναι ερώτηση. Είναι ρητορική ερώτηση. Πώς τις αναγνωρίζουμε τις ρητορικές ερωτήσεις? Είναι κλειστές ερωτήσεις. Και τι θα πει κλειστή ερώτηση? Απαντιέται μόνο με ναι ή όχι. Όταν λοιπόν ο άλλος σου λέει και νομίζεις ότι θα γίνει τίποτα με αυτό, στην πραγματικότητα σου λέει δεν πιστεύω ότι θα γίνει τίποτα με αυτό. Αν όμως εσύ
δεν κάνεις την αντανάκλαση στην ερώτηση και απαντήσεις στην ερώτηση και του πεις ναι, τότε θα χρειαστεί να υποστηρίξεις εσύ γιατί είπες αυτό το ναι. Αν όμως η αντανάκλαση σου είναι μοιάζει να μην πιστεύεις ότι κάτι θετικό θα βγει από αυτό, τότε εκεί θα υποχρεωθεί αυτός να υποστηρίξει αυτό που πιστεύει. Πάμε λίγο παρακάτω τώρα. Πάμε τώρα σε μια άσκηση διπλής αντανάκλασης. Για παράδειγμα η φράση «Αύριο πάω για αξονική τομογραφία». Το μήνυμα έχει δύο επίπεδα. Το ένα επίπεδο είναι τα λόγια του, δηλαδή τι λέει. Το δεύτερο επίπεδο είναι πώς τα λέει, δηλαδή τα εξολεκτικά του. Σε κάθε μήνυμα θα κάνουμε δύο αντανακλάσεις. Η πρώτη θα είναι σε αυτά που λέει, δηλαδή αντανάκλαση περιεχομένου. Η δεύτερη θα είναι στο πώς τα λέει, δηλαδή αντανάκλαση συναισθημάτων. Καλό θα ήταν η άσκηση αυτή να γίνει γραπτός. Τα 5 δευτερόλεπτα δεν είναι αρκετά για έναν ερασιτέχνη να προλάβει να κάνει δύο αντανακλάσεις. Κέρδισα ένα ταξίδι για 2 με κρουαζιερόπλιο. Αντανάκλαση περιεχομένου. Θα πας κρουαζιέρα λοιπόν. Αντανάκλαση συναισθημάτων. Φαίνεσαι πολύ χαρούμενος. Φοβάμαι ακόμα και να της μιλήσω. Αντανάκλαση περιεχομένου. Ό,τι και να πεις δεν γίνεται δεκτό. Αντανάκλαση συναισθημάτων. Έχεις αγανακτήσει με την κατάσταση. Δεν ξαναπάω στο σπίτι του. Αντανάκλαση περιεχομένου. Δεν σου άρεσε αυτό που έγινε. Ή δεν πέρασες καλά, Ή δεν είσαι καθόλου πρόθυμος να ξαναπάς. 3 διαφορετικές αντανακλάσεις και οι 3 σωστές. Το κοινό στοιχείο, το ύφος με το οποίο γίνονται. Αντανάκλαση συναισθημάτων. Έχεις θυμώσει μαζί του, Ή νιώθεις αποφασισμένος να μην ξαναπάς. Πάλι 2 διαφορετικές αντανακλάσεις και οι 2 σωστές και το κοινό στοιχείο, το ύφος με το οποίο τις λέμε. Νομίζω πως ξέρω τι θέλω. Αντανάκλαση περιεχομένου. Το έχεις ξεκαθαρίσει μέσα σου. Έχω δίκιο. Αντανάκλαση συναισθημάτων. Παρ' όλα αυτά ακούγεσαι αβέβαιος. Ή το λες λίγο διστακτικά. Έχω δίκιο. Δεν ήρθαν όπως τα περίμενα. Αντανάκλαση περιεχομένου. Περίμενες να εξελιχθούν αλλιώς τα πράγματα. 3 διαφορετικές αντανακλάσεις συναισθημάτων. Το κοινό στοιχείο, ο τόνος φωνής. Έχεις απογοητευτεί. Ή ακούγεσαι λυπημένος. Ή στεναχωρήθηκες, Ρουφάει τον καφέ σαν εροχήτης. Αντανάκλαση περιεχομένου. Κάνει πολύ άσχημο θόρυβο. Αντανάκλαση συναισθημάτων. Σου έρχεται αηδία. Υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις για την αντανάκλαση.
Αντανάκλαση κάνουμε μόνον όταν 1. Ο άλλος έχει πρόβλημα και διάθεση να μιλήσει. Αν κάνεις αντανακλάσεις χωρίς να υπάρχει πρόβλημα, θα σε πάρουν για ψώνιο. Έχεις χρόνο και διάθεση να ακούσεις. Αν δεν έχεις, καλύτερα να το πεις. Καλύτερα να πεις, ξέρεις κάτι, δεν έχω χρόνο τώρα να σε ακούσω, ή αυτή τη στιγμή έχω τα δικά μου και δεν είμαι σε θέση να σε ακούσω. Η αντανάκλαση δεν είναι κόλπο, αλλά προέκταση της αυθεντικής επιθυμίας σου να ακούσεις τον άλλο. Το πρώτο βιβλίο στο οποίο αναφέρομαι στην αντανάκλαση είναι το «Συντροφικότητα και αυτονομία» από τις εκδόσεις Θυμάρη. Εκεί υπάρχει ένα κεφάλαιο που λέει 2 τεχνικές επικοινωνίας και περιγράφω την αντανάκλαση με παραδείγματα. Το επόμενο βιβλίο, που έχει πιο εκτενώς παράδειγμα την αντανάκλαση, είναι το μήνυμα εστάλει, όμως ελήφθη, από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Επίσης, αναφορά πάνω στην αντανάκλαση κάνω και στο βιβλίο μου «Πού είναι οι άντρες», πάλι από εκδόσεις Ψυχογιός.